αδειφή. Ναι, έχει Μαρτίνη. Έρχεται. Έλα. Χιλιάδες παλικάρια σαν και εμένα δουκακίστηκαν από τους Γερμανούς στην κατοχή. Όμως η Ελλάδα δεν το έβαλε κάτω. Πονέμησαν όλοι με νύχια και δόντια. Μέχρι που ο σκληρός κατακτητής έφυγε. Ποτέ να μην γυρίσουμε εκείνα τα χρόνια. Εμείς τα παιδιά θα χτίσουμε έναν καλύτερο κόσμο. Γεμάτο ειρήνη.